Check it out, let's go. Oh, yes, Maria. Maria, yes, Maria. Going to be the Maria. Ρίξε κι άλλο ένα, ρίξε. Ένα άλλο. Κρίση, με κάνει κρίση. Πώς λέει, ένας κρατός ολόκληρος να με κρατήσει. Κρίση. Αλλαγή, άλλο, ένα γρήγορο, που τραβάει. Λοιπόν, ένα άλλο δύο. Πάντα σε φύγα, από τα 16, αλλά από τα 16 χρειάζεται παγιάρι, το ξέρε, ό,τι ξέρε, όλα από πανέντο, τα Είσαι μεγάλο.